Γεια χαρά. Γεια χαρά, Alpha Vice και The Eaters, σε ένα ακόμα επεισόδιο Κάντο Αλλιώς. Γιώργο. Σήμερα ασχολούμαστε λοιπόν με τη γιορτή του Αγίου Αθανασίου. Και επειδή αυτή η γιορτή είναι πολύ μεγάλη, θέλουμε να κάνουμε μια συνταγή που θα είναι φανταστική. Θα είναι καταπληκτική. Θα είναι υπερθέαμα. Γεια. Θανός. Νάσος. Α, δεν πειράζει, μας κάνεις. Λοιπόν, Νάσο, πάλι το χτυπάω συνέχεια. Νάσο, πες μας ποιο είναι το πρόβλημά σου. Παιδιά, λόγω τη ημέρα θα έρθουν κάποιοι φίλοι από το σπίτι. Και εγώ το μόνο που ξέρω να κάνω είναι μακαρόνια. Μόνο μακαρόνια λοιπόν. Μόνο μακαρόνια. Ωραία. Γιώργο, τι λες. Ξέρεις να φτιάχνεις μόνο μακαρόνια. Μόνο μακαρόνια. Σκέτα μακαρόνια. Σκέτα. Με λίγο αλάτι. Ή χωρίς αλάτι. Ο σωστός άνθρωπος θα σου δώσει τη λύση. Θα τα κρατήσουμε τα μακαρόνια για τη συνταγή μας. Ωραία. Μισό λεπτάκι όμως να δω τι άλλο μπορούμε. Καλό, καλό. Μήπως να πιεις λίγο. Κάτσε. Να βάλουμε απάκι. Παίζεις πάρα πολύ ωραία. Να βάλουμε και ξερή ζήθρα. Να βάλουμε. Μήπως να κάνουμε μία καρμπονάρα η οποία θα είναι κριτική. Πολύ ωραίος. Μαπάκι. Πολύ ωραίος. Ξενομυζήθρα. Δεν ξέρω πώς ακούγεται. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, ωραία, ωραία. Ξεκινήσουμε. Βήμα πρώτο είναι να βάλουμε το απάκι μέσα στο τηγάνι μας. Φυσικά απάκι σπάταλο, έτσι. Ωραίο, ωραίο. Ακούς πώς κάνει αυτό το μαγικό ήχο. Τσιτσιρίζει. 1, 2 και τα αφήνεις. Ωραία δουλειά κάνει, Ωραία. Μέχρι λίγο να ροδίσει. Μπράβο. Ή 3 με 4 λεπτά. Καλό. Τέλειο. Και τώρα έφτασε η στιγμή σου. Με το 1. Με το 2, με το 3, ταρατατζούμ. Παιδιά, τώρα είναι το Μπράβο. κομμάτι μου. Αυτό Έλα, είναι αυτό που έλα. ξέρω να κάνω πολύ Έλα, καλά. Να σε δούμε, να σε δούμε. Αλλά τι έχεις βάλει. Όχι. Ωραίο. Να κάνεις και το γυριστό. Καλό. Καλό. Δηλαδή. Είσαι μεταδοτικός. Sorry, μπράβο. Δεν θα στραγγίξουμε. Όπως είναι κατευθείαν μέσα. Το χρειαζόμαστε το νεράκι. Και τι θα κάνουμε με το αυγό. Θα το Θα σπάσουμε. το μέσα. σπάσουμε μέσα. Ναι, Θα το ναι. σπάσουμε μέσα. Φέρε και το άλλο. Βάλε άλλο ένα. Άλλο ένα. Ανακατεύουμε και αυτά θα ψηθούν. Με τη ζεστασία των Ακριβώς. μακαρονιών, Κάτσε. Τώρα είναι η ώρα η μακαρονάδα να γίνει πολύ τυρένια. Ρίχνουμε. Ρίχνουμε, πάμε. Χιονίζει. Ρίχνουμε απάκι. Το να κατέβουμε όλο μαζί. Τι χρειαζόμαστε άλλο για να Θα- ολοκληρωθεί αυτό το θαύμα. Εντελώς τυχαία έχω εδώ λίγο θυμάρι. Λίγο θυμάρι. Εντελώς τυχαία. Εντελώς. Πολύ όμορφο. Νομίζω ότι τα πήγαμε πολύ καλά. Εγώ φεύγω να έρθει Ο ηθικός. Πώς θέλετε καμιά βοήθεια. Στήσιμο πιάτου για να εντυπωσιάσει την εκλεκτή παρέα. Τους φίλους μου. Απλό πιάτο. Έχει τόσο ωραία υλικά, πρέπει να δείξουμε αυτά από το πιάτο. Οπότε θα βάλουμε μακαρόνι και πάνω θα φαίνεται το απάκι. Θα ρίξουμε Και μπουλκο τυρί. και για τελικό πιπεράκι. Επικοινωνούμε τόσα χρόνια μαζί, έτσι. Καλή μου. Είμαστε έτοιμοι. Στυλ. Και τώρα Γιώργο μου, ξέρεις ποια σειρά είναι. Χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, έτοιμος είσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σεφ. Ήταν τιμή μου. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ωραίο, Πολύ καλό. Σ' αρέσει. Πολύ καλή δουλειά. Θα σ' αρέσει ακόμη πιο πολύ όμως αυτό το πιάτο με μία Alpha Vice. Αλλά πρέπει να σερβίρεις σωστά. Ωραία. Παίρνεις το ποτήρι σου, το στρίβεις 45 μοίρες, αρχίζεις, τη σερβίρεις μέχρι να φτάσεις στα 3 τέταρτα. Μετά αφήνεις το ποτήρι σου κάτω Ωραία. και παίρνεις το μπουκάλι σου και να κατέβεις. Η μαγιά. Και μετά. Είδες. Νάσο, δικιά σου. Στην Ευχαριστώ υγεία πάρα σου. πολύ. Να είστε καλά. Νάσο, πήγες από τα μακαρόνια Ναι. που ήξερες να φτιάξεις αν ήρθες εδώ πέρα. Τα απλά. Ναι. Σε μια υπέροχη. Νάσο, Πες μου. τώρα είσαι έτοιμος να γιορτάσεις με την παρέα σου. Τέλεια. Να περάσεις τέλεια. Εμείς θέλουμε μόνο από σένα να στείλεις μια φωτογραφία. Εύκολο. Με το πιάτο σου και πώς θα τρώτε. Άψογα. Εντάξει. Εννοείται. Θα περιμένουμε. Ευχαριστώ πάρα να πολύ. περάσεις τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Και εσείς. Έλα, τι περιμένεις, δεν θα φύγεις. Λέω να φάω λίγο ρε παιδιά. Μήπως θα σου φέρουμε και δώρο. Να Έλα, δοκιμάσω. έλα. Μια μπουκιά ρε παιδιά. Με γνωρίζετε ρε παιδιά.
Έλα, κάντε τα μαγικά σου να δούμε τι μας έστειλε ο Νάσος. Α, ναι, ο Νάσος. Το ξέχασες. Όχι, ξέχαστος μου έμεινε. Α. Κοίτα, τι ωραία δουλειά έκανα εδώ, Πω, το μακαρονάκι φαίνεται πολύ μπομπατό. Φίλε, μπράβο. Το απάκι από πάνω, τυράκι. Ωραίος. Μπράβο, Δημήτρη, πολύ ωραία δουλειά. Μπράβο. Λοιπόν, άντε για μας. Γεια μας.